διάρκεια των ενόπλων συγκρούσεων επηρέασαν τον άμαχο πληθυσμό. Της βίας συνδέονται άμεσα με τις παγιωμένες κοινωνικές και οικονομικές δομές εξουσίας, αλλά και τα κυρίαρχα πρότυπα και αντιλήψεις. Αλλά το μεγαλύτερο όπλο καταπολέμησης της βίας είναι η παιδεία. Θα πρέπει να συμπεριληφθεί εκπαιδευτικό υλικό σε θέματα όπως η ισότητα μεταξύ ανδρών και γυναικών, η μη στερεότυπη ρόλη των δύο φύλων, ο αμοιβαίος σεβασμός, η επίλυση συγκρούσεων χωρίς βία στις διαπροσωπικές σχέσεις, η βασιζόμενη στο φύλο βία κατά των γυναικών και το δικαίωμα στην προσωπική ακεραιότητα προσαρμοσμένα στη βαθμιαία εξελισσόμενη ικανότητα των μαθητών, στα επίσημα αναλυτικά προγράμματα μαθημάτων και σε όλα τα επίπεδα της εκπαίδευσης. Φαίνοντας ένα βήμα παραπέρα. Ισορροπημίστρες εργαζόμαστε αδιάλειπτα εθελοντικά, με κύριο σκοπό την ενδυνάμωση των γυναικών και την αφύπνιση της κοινωνίας, σχετικά με τα δικαιώματά της, αφού σε θέματα ισότητας είμαστε και ενημερωμένες αποφάσεις. Η δική μας οργάνωση, ο Ισορροπημισμός, έχουμε υιοθετήσει παγκοσμίως να αποκαλούμε τις 16 μέρες ακτιβισμού για τα ανθρώπινα δικαιώματα, να έχουν μια επιδραστική και εξωστρεφή εικόνα σε όλους τους ομίλους της Ελλάδας και στην Καρκίνα. Mobbing βλέπουμε εδώ και οι περισσότεροι δεν καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε, γιατί πραγματικά μόλις έχει αρχίσει να ανοίγει η αυλαία για το συγκεκριμένο ζήτημα το πάρα πολύ σοβαρό. Έχω ψάξει στην ξένη βιβλιογραφία για το συγκεκριμένο θέμα. Η πρώτη στιγμή με την οποία ήθελα να ασχοληθώ με αυτό ήταν η στιγμή που συνομίλησα και από πού προέρχεται η λέξη. Προέρχεται από το ρήμα mob. Το ρήμα mob σημαίνει επιτίθεμαι, ενοχλώ, περικυκλώνω και για πρώτη φορά χρησιμοποιήθηκε από Βρετανούς βιολόγους σε μια προσπάθεια προσδιορισμού της επιθετικής συμπεριφοράς ορισμένων αποδημητικών πουλιών. Θα μου πείτε τι σχέση έχει αυτό με την εργασία. Καθιερώθηκε από τον Dr. Heinz Lehmann, έναν Σουηδό ψυχίατρο, κατά τη δεκαετία του 1980. Θα επανέλθουμε σε αυτόν σε λίγο για να δούμε τι ακριβώς έκανε και τι ακριβώς χρησιμοποίησε από αυτούς τους Βρετανούς βιολόγους. Bullying στον εργασιακό χώρο. Ποια διαφορά. Το bullying επικεντρώνεται κατά κύριο λόγο στη σωματική βία. Κατά κύριο λόγο. Το mobbing αποτελείται από μια αλληλουχία πράξεων που έχουν αντιδιοντολογικό χαρακτήρα, εμφανίζονται συστηματικά και για μεγάλο χρονικό διάστημα και τείνουν να οδηγούν τον εργαζόμενο σε πλήρη περιθωριοποίηση και απομόνωση εντός του περιβάλλοντος. Προσπάθησα να τις κατηγοριοποιήσω για να μην σας κουράσω. 5 κατηγορίες του mobbing, 5 τομείς άσκησης mobbing στον εργασιακό χώρο. Καλύπτει επιθέσεις στις κοινωνικές σχέσεις, επιθέσεις στην ικανότητα επικοινωνίας, στην ποιότητα επαγγελματικής και προσωπικής κατάστασης του θύματος, στο κοινωνικό κύρος ή τη φήμη του και φυσικά στην υγεία. Κοροϊδεύουν την αναπηρία του, μιμούνται τη φωνή του, το περπάτημά του, για να το γελιοποιήσουν όταν δεν είναι παρόν. Το επιτίθενται άμεσα ή έμεσα για τις πολιτικές ή θρησκευτικές απόψεις που έχει και έχει διατυπώσει μέσα στον χώρο εργασίας. Από αυτές τις ιδιότητες, πάνω απ' όλα έχω την ιδιότητα όμως του εγκληματολόγου κοινωνιολόγου. Έχω πάρα πολλά χρόνια εμπειρία στο πεδίο, με κοινωνική δράση. Μου ζητήθηκε να αναπτύξω 2 ζητήματα. Θα προσπαθήσω να το κάνω όσο γίνεται πιο συνοπτικά και θα ήθελα να έχουμε και λίγο χρόνο μετά για τη συζήτηση. Και εννοείται δεν θα μπω τώρα στα θέματα της ενδοοικογενειακής βίας και όλα τα θέματα που τα γνωρίζω και τα δουλεύω πάρα πολλά χρόνια με ιδιαίτερη ευαισθησία. Παρότι μπορεί να πει κάποιος είναι άντρας, αλλά πρέπει να μιλάνε περισσότερο άντρες για αυτά τα ζητήματα για να υπάρχει και μεγαλύτερη κινητοποίηση και στο ανδρικό φύλο. 2 θέματα επομένως, σχολικός εκφοβισμός και παραβατικότητα ανηλίκων. Τώρα, θα έχετε ακούσει όλοι τον όρο σχολικό εκφοβισμό, άλλοι το λένε σχολικό τραμπικισμό, άλλοι το λένε σχολική βία. Τα τελευταία χρόνια έχει πάρει μια πολύ μεγάλη έξαρση. Υπήρχε και παλιότερα, αν μου επιτρέπετε. Οποιαδήποτε σήμερα έχετε κάποια ερώτηση, απορία, μπορείτε να με διακόψετε, να μου το πείτε και να σας απαντήσω. Κοινωνικό φαινόμενο. Η βία είναι κοινωνικό φαινόμενο. Ξεκάθαρα φάνηκε και από τις εισηγήσεις
της Ιωάννας και της Δήμητρας, τις οποίες συγχαίρω. Ξεκίνησε από το 1978, από την Νορβηγία, από τον Όλους. Το λέμε bullying. Επί της ουσίας μιλάμε για τραμποκισμό, σχολικό τραμποκισμό. Τώρα το λέμε και σχολική βία βέβαια. Είναι μια έκφραση της βίαιης συμπεριφοράς στην κοινωνία και θα αναπτύσσει στη κοινωνία, γιατί είναι κοινωνικό φαινόμενο. Ακόμα και στην ιστορία του Oliver Twist, που διαδραματίζεται το 19ο αιώνα, υπάρχουν πολλά στοιχεία βίας μεταξύ των ίδιων των παιδιών, τα οποία επιβιώνουν μέχρι σήμερα και τα βλέπουμε. Μιλάμε για συμμορίες ανηλίκων, για πραγματικότητα ανηλίκων. Σε αυτό το κοινωνικό φαινόμενο που είναι εν μέρει εκπαιδευτικό, σχολικό, αλλά έχει προεκτάσεις και σε κοινωνικό επίπεδο, γιατί επεκτείνεται πέραν των ορίων της σχολικής τάξης και του σχολικού περιβάλλοντος, είναι οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί, οι δάσκαλοι, οι νοικιαγωγοί, γιατί και στα νοικιαγωγεία υπάρχουν μορφές βίας, τις οποίες μπορούμε να αντιληφθούμε. Και είναι βέβαια τα παιδιά που δέχονται βία, τα παιδιά που είναι οι θεατές και τα παιδιά που ασκούν βία. Σε κάποιες περιπτώσεις μιλάμε για την έννοια του θήτη και του θύματος. Εν μέρει σε κάποιο βαθμό στο κομμάτι της σχολικής βίας μπορώ να το δεχτώ. Στα θέματα ενδοοικογενειακής βίας, σεξουαλικής βίας και κακοποίησης δεν μπορώ να το δεχτώ επιστημονικά. Θεωρώ ότι είναι ο δράστης και το ξεκαθαρίζω από την αρχή. Ποια είδη βλέπουμε στο σχολικό περιβάλλον? Έχουμε τη σωματική βία, η οποία αντιλαμβάνεστε σε κάθε μορφή βία, σε κάθε έκφραση της βίας, στην καθημερινότητά μας. Μπορεί να γίνει πιο αντιληπτή. Έτσι. Υπάρχει η λεκτική βία, υπάρχει η ψυχολογική βία, η κοινωνική συναισθηματική που έχει να κάνει λίγο και με το mobbing σε άλλη μορφή, η παρενόχληση και βέβαια πλέον πια πάμε σε ένα άλλο επίπεδο, στο cyberbullying ή αυτό που λέμε διαδικτυακός τραμποκισμός, διαδικτυακή βία γενικότερα που έχει να κάνει και με την κακοποίηση και την παρενόχληση κτλ. Λοιπόν, μία έρευνα για τη σκέψη και τον τρόπο δράσης των γονέων παιδιών θυμάτων σχολικού εκφοβισμού. Δίνω μία έμφαση στους γονείς, αυτή είναι το 2014. Όταν έμαθαν οι γονείς επομένως ότι το παιδί τους ενεπλάκη σε περιστατικό σχολικού εκφοβισμό, το 86% του δείγματος της έρευνας, το 86% των ανθρώπων που απάντησαν με λίγα λόγια, αντιλαμβάνεστε μια έρευνα, δεν μπορούμε πάντα να τη γενικεύσουμε αν δεν υπάρχουν αυστηρά επιστημονικά κριτήρια σε σχέση με το δείγμα, η αντιπροσωπευτικότητα και όλα τα υπόλοιπα. Πολλές έρευνες είναι επιστημονικές, πολλές έρευνες δεν είναι επιστημονικές. Ήταν μια επιστημονική έρευνα. Το 86% των όσων απάντησαν δήλωσε πως ζήτησε και αποδέχτηκε βοήθεια για να αντιμετωπίσει το περιστατικό. Επομένως, το πείραγμα μεταξύ φίλων που δεν προκαλεί πόνο και το παιδί αισθάνεται και καταλαβαίνει ότι είναι αστείο, αυτό δεν είναι σχολικός εκφοβισμός. Επίσης, θα πρέπει το πείραγμα αυτό να μην επαναλαμβάνεται για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αν έχει μια τάση επαναληψιμότητας, αντιλαμβάνεστε ότι είναι bullying. Τι κάνουμε τώρα από διάφορες πλευρές? Αν καταλάβουμε ότι κάποιο άλλο παιδί εκφοβίζεται, του μιλάνε οι εκπαιδευτικοί, του μιλάνε οι γονείς, του μιλάνε οι κοινωνικές υπηρεσίες. Μεγάλο ζήτημα και μπορούμε να το συζητήσουμε αργότερα. Θα έχουμε, πιστεύω, κυρία Πρόεδρε, χρόνο να μιλήσουμε για όλα αυτά τα θέματα. Εγώ δεν ήθελα να επισέλθω στις εισηγήσεις των συναδέλφων, αλλά θεωρώ ότι μπορούμε να συζητήσουμε και για το mobbing πράγματα και για το κομμάτι της βίας κατά των γυναικών και να πω και εγώ την άποψή μου. Επομένως, προσπαθούμε να μείνουμε ήρεμοι, πάμε κάπου που να νιώθουμε ασφαλείς ότι δεν απειλούμαστε, αν συμβεί σε εμάς και στα παιδιά μας εδώ, μιλάμε σε έναν ενήλικα, αν μπορούμε να του λέμε να σταματήσει και στους εκπαιδευτικούς. Τι δεν κάνουμε? Αυτό πρέπει να πούμε στα παιδιά μας, στα εγγόνια μας, στα εγγόνια σας, εγώ δεν έχω ακόμα, στα παιδιά μας ή στους ανθρώπους που είναι κοντά μας, ότι δεν ανταποδίδουμε τη βία. Με τη βία δεν κερδίζει κάποιος κάτι. Δεν κοροϊδεύουμε λεκτικά αυτούς μας εκφοβίζουν, γιατί καμιά φορά αυτό δυναμητίζει περισσότερο το κλίμα. Δεν το αγνοούμε, έτσι, δηλαδή δεν λέμε εντάξει μία φορά έγινε, δεύτερη φορά έγινε, τρίτη φορά έγινε, ούτε απομονωνόμαστε. Έχει βγει και μια καμπάνια από το Υπουργείο Παιδείας για το γεγονός ότι πρέπει να το δηλώνουμε. Ζητάμε τη βοήθεια εκεί που πρέπει, στους εκπαιδευτικούς και στους φορείς. Πρέπει να θυμούνται αυτά τα παιδιά που είναι θύματα σχολικού εκφοβισμού
ότι είναι μοναδικοί, είναι μαζί με άλλους, δεν είναι μόνοι, περνάμε αυτά τα μηνύματα με λίγα λόγια. Δεν φταίνουν αυτοί, πρέπει να μιλήσουν και υπάρχουν άνθρωποι εκεί έξω που πιστεύουν ότι είναι υπέροχοι άνθρωποι και μπορούν να πραγματικότητα από συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες, γενικά, που δεν αναφέρω γιατί δεν θέλω να στιγματίσω. Βέβαια υπάρχει και αυτό που λέμε ηθικός πανικός. Όπως έλεγε ο Στάνλεϊ Κοέν, δηλαδή άμα βγει ένα δημοσίευμα σε μια εφημερίδα, πάλι δεν θα πω πια, ή ποιες, εδώ στην Εύβοια και πούν αυτοί χτύπησαν αυτό, αυτοί έκλεψαν αυτό ή μπήκαν στο σπίτι του ηλικιωμένου. Μπορεί να μην ξανασυμβεί κάτι τέτοιο γεγονός, αλλά αν το αναπαράγουν κάποιοι, αυτό δημιουργεί στους πολίτες, αν μου επιτρέπετε σε όλους μας, την αίσθηση ότι έχει αυξηθεί πάρα πολύ συγκεκριμένη μορφή εγκλήματος. Και αυτό είναι τα κύματα εγκληματικότητας. Και ξεκινάει ο ηθικός πανικός που λέει πολύ υψηλή εγκληματικότητα κατά των ηλικιωμένων. Καμιά φορά έχει βάση, καμιά φορά δεν έχει βάση. Κάτι αντίστοιχο σημαίνει σε κάποια αδικήματα που ακούμε για τις συμμορίες ανηλίκων και όλα τα υπόλοιπα. Η καταστροφή περιουσίας και οι βανδαλισμοί είναι ένα πολύ συνήθες φαινόμενο και ειδικά της δημόσιας περιουσίας, το οποίο δεν έχουμε δώσει την αξία που θα έπρεπε, γιατί δείχνουμε έτσι ότι δεν υπάρχει πολιτισμός. Επιθετική συμπεριφορά, εκβιασμοί μεταξύ παιδιών, ξέρετε, είναι σε καθημερινή βάση. Για το χαρτζηλίκι, για το κινητό, για οτιδήποτε. Ναρκωτικά, ψιλοναρκωτικά. Βέβαια, σύμφωνα με την έκθεση του ΕΠΙΨΗ και του ΕΧΤΕΠ, το ΕΠΙΨΗ είναι το Ερευνητικό Πανεπιστημιακό Ινστιτούτο Ψυχικής Υγιεινής και το ΕΧΤΕΠ είναι το Ερευνητικό Κέντρο Πληροφόρησης για τα Ναρκωτικά στην Ελλάδα, που διεξάγουν ετήσιες έρευνες και είναι διαθέσιμες στο διαδίκτυο, αλλά και βάσει του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας που κάνει κάθε 4 χρόνια μία έρευνα σε πανελλαδικό επίπεδο για το κομμάτι της ψυχοκοινωνικής κατάστασης και της χρήσης αλκοόλ και των πρώτων ουσιών στους ανήλικους, έχει εντοπίσει τα τελευταία χρόνια ότι έχει πέσει πάρα πολύ ο μέσος όρος της πρώτης επαφής με την ουσία και με το αλκοόλ. Τι θέλω να πω, δηλαδή, βλέπουμε ότι εκεί που ήταν παλιότερα τα 14-15 έτη πρώτη επαφή με ένα συγκεκριμένο είδος ναρκωτικού, που πάλι δεν θέλω να ονοματίσω, έτσι, το οποίο, για να μην διαφημίσω, γιατί παίζει ρόλο, που έρχονται οι νέοι μας γιατί είναι πιο διαδεδομένο και είναι πιο φτηνό και πιο προσιτό και εύκολο να το βρούνε, έτσι έχει φτάσει πλέον στα 12. Ή η χρήση με το αλκοόλ. Αυτά πρέπει να μας απασχολούν πάρα πολύ. Και η κουλτούρα των Ελλήνων σε σχέση με το αλκοόλ είναι ιδανική και πραγματικά προτρέπουν καμιά φορά και τους νέους μας να πιούν αρκετό κρασάκι ή μπυρίτσα, γιατί οι άντρες κυρίως είναι άντρες έτσι. Να τα στερεότυπα πατρικά που αναπαράγονται, να γιατί πολλοί άντρες μετά αποκτούν τέτοιες συμπεριφορές. Και ο χουλιγανισμός είναι η βία στα γήπεδα που λέμε, που πραγματικά τα γήπεδα είναι το καταφύγιο των ανθρώπων που θέλουν να εκφράσουν βία. Και επειδή υπάρχει η ανωνυμία σε κάποιο βαθμό και η δυναμική του όχλου και της μάζας, αντιλαμβάνεστε ότι πάρα πολλοί που είναι παραβατικοί και που θέλουν να εκφραστούν βία βρίσκουν αυτόν τον τρόπο. Μέσα από διαδηλώσεις, που πάνε κάποιοι άνθρωποι που φίλοι ειρηνικά να διαδηλώσουν, ή μέσα από κάποιες κοινωνικές αθλητικές εκδηλώσεις, οι οποίοι βρίσκουν το καταφύγιο να το κάνουν αυτό. Όμως είναι μια γενικότερη συμπεριφορά, κυρίες και κύριοι, που υιοθετεί την κουλτούρα της ανομίας, περιέχει, θα λέγαμε, διάφορες αποκλίνουσες και αυτοκαταστροφικές συμπεριφορές. Πάνω απ' όλα αυτό που πρέπει να καταλάβουμε για τους νέους είναι ότι υπάρχει έλλειψη σεβασμού και ορίων. Και ήταν χρήση αλκοόλ και ναρκωτικών. Και αυτό. Σε όλα τα υπόλοιπα που βλέπετε. Και κλείνω σιγά σιγά, γενικευμένα φαινόμενα βίας. Γιατί το βλέπουμε αυτό? Υπάρχει μιμητισμός. Πολλά παιδιά, ξέρετε, νέοι, και εμείς ήδη το κάνουμε, μας αρέσει να μιμούμαστε. Η μίμηση είναι μια διαδικασία που ακολουθείται από τη στιγμή που γεννιόμαστε, μιμούμαστε. Ταυτιζόμαστε, υπάρχει η θεωρία της μάθησης, βλέπουμε τον άλλον μαθαίνουμε και αυτό που μαθαίνεις το κάνεις. Δηλαδή σε μια οικογένεια που οι γονείς σου λένε όλη μέρα μιλάνε πώς θα κλέψεις και πώς θα κάνεις κάποια παράνομη πράξη και πώς θα αλλάξεις εσύ. Αν δεν έχεις κάποιους ισχυρούς παράγοντες όπως είναι φίλους, σχολείο και πρότυπα, είναι πολύ δύσκολο να ξεφύγεις από αυτό. Γενικά είναι μια περίοδος που αμφισβητούμε όλοι και όλες σε ένα μεγάλο βαθμό τους θεσμούς και τις δομές. Υπάρχει φανατισμός, πολιτικός φανατισμός, θρησκευτικός και κοινωνικός φανατισμός. Και υπάρχουν και διακρίσεις. Τα ένστικτα πολλές φορές επιβιώνουν. Υπάρχει τεχνολογία που παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο πλέον πια. Και αυτό το επόμενο στοίχημα
Θεωρώ ότι θα αλλάξει, θα μετατοπιστεί η χρήση της βίας στο φυσικό χώρο, αν μου επιτρέπετε αυτόν τον όρο, και θα πάει σε έναν χώρο, αυτό που λέμε διαδικτυακό, κυβερνοχώρο, όπου εκεί λόγω των πολλαπλών περιπτώσεων που μπορούν να εμφανιστούν, μπορούν εύκολα οι νέοι να κάνουν πολλές παράνομες πράξεις, θεωρώντας ότι έτσι θα τους πιάσουν οι αρχές δίωξης του εγκλήματος. Έλλειψη παιδείας. Όταν έχει μεγαλώσει το παιδί, λογικό είναι, λέει: «Γεια μου, όχι τώρα μπαμπά». Συνακόλουθο. Είναι ένα αποτέλεσμα, είναι μια απόρρεια. Αυτό το περιμένουμε όλοι μας, πολύ άσχολοι γονείς. Έτσι. Είναι συνέπεια της καθημερινότητάς μας, του χρόνου, ζωής μας, όλα αυτά. Και ένα τελευταίο μήνυμα που θέλω να το περάσουμε, σας παρακαλώ πολύ, και ειδικά για τα νέα παιδιά που ανήκουν σε ευπαθείς κοινωνικά ομάδες ή σε κάποιες συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες, που πάλι δεν θέλω να ονοματίσω, γιατί γενικά το έγκλημα είναι ταξικό σε κάποιο βαθμό, αν μου επιτρέπετε. Να πάρω λίγο μια πιο αριστερή προσέγγιση στο κομμάτι κριτικής εγκληματολογίας που έχουμε εμείς. Είναι ταξικό και μπορούμε να το αποδείξουμε, αν θέλετε, και με στατιστικά στοιχεία και με το ποιοι είναι μέσα στις φυλακές. Εγώ έχω διδάξει 3 χρόνια σε φυλακές. Έχω πάει Κορδαλό, έχω πάει Ελαιών Αθηνών, γυναικείες φυλακές, έχω διδάξει το μάθημα της κοινωνιολογίας. 3 χρόνια. Έχω πάει στο ελληνικό κατάστημα κατά στην Αυλώνα, έχω μπει μέσα, δηλαδή 3 χρόνια έμπαινα 2 φορές την εβδομάδα. Μπορώ να καταλάβω τι έχει συμβεί πάνω κάτω. Ο ανήλικος και γενικά το παιδί δεν γίνεται παραβάτης. Όσο και να θέλουν κάποιοι να κάνουν αναθέρμανση βιολογικών θεωριών ότι υπάρχουν γονίδια, εντάξει, μπορεί κάποια γονίδια, από κάποιες περιπτώσεις, ίσως ενδεχόμενα μια επιθετική συμπεριφορά, όχι όμως ότι ένα παιδάκι γίνεται εγκληματίας. Να πάμε δηλαδή σε λομπροζινανές θεωρίες, Ιταλική θετική σχολή, δεκαετία του 1800, που ήταν, ο άλλος ήταν έτσι, η μορφολογία του ήταν εγκληματίας. Επομένως ο ανήλικος δεν γεννιέται παραβάτης, γίνεται. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας.